Είναι πρωί, ώρα 7. Τι θέλεις? Απ' έξω είσαι. Εντάξει, ρε, ετοιμάζομαι. Ελάτε μέσα ή θα βγω εγώ έξω, εντάξει. Τι έχεις, φίλε? Τι κάνεις, ρε φίλε? Καλά, εντάξει, φίλε. Δεν σε βλέπω καλά, φίλε. Δεν είσαι τάξη. Άκου βρε φίλε, να δεις τι κρίμα στα δάκρυά της έπεσα θύμα. Άσε, ρε φίλε, κι εγώ μία από τα ίδια. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε, πίνουμε μαζί και τραγουδάμε. Μου έχει έρθει απόψε μια τρελή ιδέα. Πάμε πλατεία. Μπα, ρε φίλε. Μαλάκες, έχετε πρόβλημα. Λες πως έχω πρόβλημα πάλι, ναι το έχω. Πρόβλημα, ρε μαλάκες. I got 99 problems, but a bitch ain't one. Hit me. Πού? Έλα, σήκω τελικά, πάμε μια βόλτα. Σήκω, πάμε μια βόλτα, ρε. Έτσι κι αλλιώς με κάνεις ό,τι θες. Πάμε, διά. Παράλληλα, περπατάμε παράλληλα. Εκεί είναι, λέω. Ποιος? Αυτός σου λέω εγώ. Ρε παιδιά. Μήπως είμαι τρελός, μήπως τα έχω καμένα. Ξέρω να σας πω σημαντικό. Για πες. Παιδιά, είδα τρανούλα. Άσε ρε φίλε. Ρωτάω καρδούλα μου πως είσαι, πως περνάς. Και τι σου είπε? Εντάξει, ότι περνάει καλά τώρα στη φοιτητική ζωή. Ναι. Και εντάξει, μας θα πάει φυλάξει. Έχεις κόψει τελείως έτσι αυτό. Ναι, κομμένες σχέσεις τελείως. Αλλά εντάξει, την είδα φιλικά. Καλά είναι. Μαλάκα. 4 πήγε. Δεν πάμε να φύγουμε. Μαλάκα, πάλι εδώ. Κι εγώ εδώ. Και πάλι εγώ. Λογικά περιμένετε να δείτε αυτό το βιντεάκι να τελειώνει κάπως αξιοπρεπώς, αλλά αυτό το βίντεο τελειώνει κάπως. Η Most Wanted Production σας εύχονται καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και καλή πρωτοχρονιά. Ευτυχισμένο το νέο έτος.